Βενετία είσαι ρε φίλε. Μια πόλη τόσο με πολύ πλούσια ιστορία και μύθους, αλλά και μια ιδιαίτερη καταπληκτική ομορφιά. Από το Βιβάλντι και τον Τιτσιάνο μέχρι τον Μάρκο Πόλο και τον Καζανόβα, από τα πανέμορφα αυτά κανάλια ως τα δεκάδες γραφικά στενάκια, στην ιταλική κουλτούρα και το καταπληκτικό φαγητό. Η Βενετία δεν είναι μόνο ρομάντζο και σαλιαρίσματα. Η Βενετία είναι μια πόλη για όλα τα γούστα. Έτσι λοιπόν αποφάσισα να την επισκεφτώ κι εγώ και να σας πάρω και εσάς μαζί μου σε αυτό το ταξίδι. Let's go! Buongiorno! Buongiorno! Ξυπνήσαμε πρωί-πρωί στη Βενετία και ψιλοβρέχει όπως βλέπετε, αλλά επειδή είμαστε πολύ ρομαντικοί τύποι εμείς οι Σαλονικείς, δεν υπάρχει θέμα. 80 ευρουλάκια οι μάσκες, αλλά αυτός δεν ξέρει ότι καρναβάλια είμαστε και από μόνοι μας. Είμαστε λοιπόν εδώ στην πλατεία του Άι του Μάρκου, μεγάλη χάρη του. Εδώ απέναντι είναι η Σαν Μάρκ Μπασίλικα, τον οποίον Άγιο Μάρκο, ο οποίος υποθέτω ότι ήταν ο Ευαγγελιστής, επειδή οι Βενετοί δεν είχαν πολιούχο και επειδή χρειαζόντουσαν κάτι για να προσεγγίσουν περισσότερο κόσμο, αλλά και για να τονώσουν αυτό το εθνικό συναίσθημα, πήγανε και τον κλέψανε ρε φίλε. Τον κλέψανε κάτι Βενετοί έμποροι από την Αλεξάνδρεια του Μεγαλέξανδρου, έτσι. Ακόμα και εδώ μας κλέβουνε ρε. Εδώ είναι το καμπαναριό, το καμπανίλε αν δεν κάνω λάθος το λένε, στο οποίο θα ανεβούμε κιόλας να πάρουμε μια λήψη έτσι πανοραμική της Βενετίας. Και δίπλα ακριβώς είναι το παλάτι του Ντότζε, ο οποίος Ντότζε ήταν κάτι σαν βασιλιάς στη Βενετία, αλλά εκλεγότανε. Και αυτό το κάνανε οι Βενετοί για να αποτρέψουν την οικογενειοκρατία στην εξουσία της πόλης κράτους. Αφού λοιπόν είδαμε τη Βενετία από ψηλά, ξεκινήσαμε να την δούμε και από χαμηλά, αποφεύγοντας φυσικά κάποια στενάκια που είχαν ήδη αρχίσει να πλημμυρίζουν. Αλλά μιλάμε για η χαρά του φωτογράφου πραγματικά, έτσι. Κάθε γωνιά, κάθε στροφή, κάθε γέφυρα είναι και μια φωτογραφία. Το συνηθίζεις και κιόλας, αυτή είναι η φάση, ότι επειδή είναι παντού, το συνηθίζεις. Επίσης αυτό που συνηθίζεις είναι να στρίβεις εκεί που δεν ξέρεις και να βγαίνεις σε αδιέξοδο. Πάμε πάλι πίσω. Αυτός κάπου πάει όμως. Έχει δρόμο, δεν το βλέπεις. Πού να το δω, σε φαίνεται για δρόμος εσένα τώρα εδώ? Άμα δεις λίγο πιο καλά. Οπ. Τζοκάκιας. Κερκυρίζει πάντως λίγο η Βενετία. Ελληνάρας, ξέρεις. Δεν βενετίζει η Κέρκυρα, κερκυρίζει η Βενετία. Έτσι. Άντε ρε τσάκαλε να πούμε μια ώρα. Καλή καρέ. Τσάου. Πες. Ξέρω πως λέγεται το χαλό στα Ιταλικά, Χριστίνα. Μέχρι εκεί μας κόβει, έλεγχος. Έχει σαρτελίτσα, καλαμαράκι, γαρίδα, κομπλέ. Είμαστε εδώ στη Ριάλτο, στη γέφυρα του Ριάλτο. Αυτό εδώ έχεις. Σαν θέα, αλλά έχει πλημμυρίσει πραγματικά το σύμπαν. Κοίτα εδώ. Όλη η Βενετία μια πισίνα. Όλη η φάση στη Βενετία εκτός από τα κανάλια είναι τα στενάκια. Έχει χιλιάδες στενάκια πραγματικά. Είναι γραφικά έτσι όμορφα, ο κόσμος περπατάει, σε μερικά μπαίνεις και δεν είναι και κανένα, το οποίο είναι καλή φάση.
Η γουστιά είναι ότι σε κάθε στενάκι έχει και 10 μαγαζιά και σε κάθε μαγαζί έχει και μια Χριστίνα που σταματάει και κοιτάει. Και εγώ γυρνάω μόνος μου. Αλλά βρήκα μια πλατεΐτσα. Not bad. Full της μάσκας. Να εδώ ο τύπος που τις φτιάχνει τις μάσκες μόνος του. Ωραίος. Αυτός πρέπει να τραβάει μεγάλα ζόρια, ρε. Λοιπόν, μπήκαμε σε ένα κλασικό βενετσιάνικο μασκοπολείο. Και λες, άκας να δούμε καμιά μάσκα, μιλάς κανονικά ελληνικά δυνατά, βρίζεις, κάνεις, ράνεις, μέχρι που έρχεται η κοπελιά και λέει «Γεια σας παιδιά, τι κάνετε?» Και είναι και Σαλονικιά, έτσι, Καρτασίνα. Και ξέρω τους φίλους του. Και ξέρει τους φίλους μου, αυτά δεν γίνονται. Η Γεωργία από εδώ, η μασκοφόρα, μασκο-creator και μασκοπόλισσα. Στη Βενετία, έτσι. Δεν μου λες, η Βενετιά χάνει βελόνι. Διάρρη, 70 τετραγωνικά, 2 υπνοδωμάτια, 800 ευρώ το νίκη. Όποιος τον ενδιαφέρει μπορεί να έρθει να μείνει στα κανάλια, μες στην πίχλα. Τι λέει, μενού 12 ευρώ, 12 ευρώ. Πάμε. Τι κάνεις, Δημήτρη? Τι να κάνω, πάω να περπατήσω στα κάρβουνα σαν τους αναστενάριδες. Τι να κάνω, από εκεί είναι το σπίτι μας. Να με πάρεις αγκαλιά. Πω κρύο ρε μαλάκα το νερό. Κρύο είναι, γιατί είναι. Πού πάμε εδώ από τη γέφυρα? Και βρωμάει. Κρύα. Να πάτε στη Βενετία μας λέγανε, είναι ρομαντικά. Καταταχτείτε μας λέγανε. Κάτω ρομάντζο, περπατάμε μέσα στα κολόχαρτα. Αρχοντικό ρε φίλε, αρχοντικό εκείνης της εποχής. Να, για να δείξουμε λίγο και το πώς είναι το μπαλκονάκι έξω. Ανοίγει ρε μαλακία, να το. Αφού χαζέψαμε λίγο ακόμα τις βαρκούλες να περνάν, το βράδυ είχαμε κοντσέρτο στο θέατρο La Fenice. Ή κυλάει η κουλτούρα στις βλέβες σου ή δεν κυλάει. Μετά από μια υπερβολική δόση κουλτούρας, πάμε να φάμε. Καλημέρα από τη Βενετία και πάλι. Buongiorno. Μόλις ξυπνήσαμε, πήραμε την καφεδάρα μας και θα κάνουμε σήμερα μια βόλτα έτσι ακόμα στη Βενετία, αλλά επειδή σήμερα υπάρχουν προβλέψεις για τη χειρότερη πλημμύρα τα τελευταία χρόνια, το νερό λέει θα φτάσει στα δρομάκια το μισό μέτρο, λέμε να την κάνουμε κατά τις 2 η ώρα που θα συμβεί αυτό και να πάμε σε ένα διπλανό νησάκι στο Μουράνο, που ελπίζουμε να μην έχει τόσο πολύ πλημμύρα. Το έχει ρε ο μεγάλος, το ξέρει. Ποδαράτος. Τι γίνεται εδώ ρε μαλάκα. Η χαρά της γόνδολας. Εν τω μεταξύ η γόνδολα θέλει 80 ευρώ το μισάωρο. Ο γονδολιέρι, τι λες τώρα, 160 ευρώ για μία ώρα. Πω, χαμός. Οι Κινέζοι έχουν πλημμυρίσει τον τόπο, δες. Στο Πεκίνο πιο λίγους έχει. Κοίτα.
Ήρθε το Πεκίνο Star, το κρουαζερόπριο. Κρουαζερόπριο. That's bad. Αυτό εδώ είναι το λιοντάρι με τα φτερά, το οποίο είναι το έμβλημα της Βενετίας. Και αυτός εδώ είναι προφανώς ο Άγιος Μάρκος, ο οποίος σκοτώνει ένα κορκόδιλο or something. Πού πας ρε γατάκι, Άι Μάρκο, να πούμε εδώ, Γιώργη σκότωνε δράκους, εσύ μας τη βγάζεις με κορκόδιλους, μας δουλεύεις. Στη Βενετία είσαι, δεν θα περάσεις από τη γέφυρα των Αναστεναγμών. Ονομάστηκε έτσι γιατί ένωνε τη φυλακή με τα δικαστήρια και όπως περνούσε ο Ισοβίτης, κοίταζε από το παράθυρο, έβλεπε τη Βενετία για τελευταία φορά και αναστέναζε. Εν τω μεταξύ αυτά εδώ τα παλούκια που υπάρχουν παντού στα κανάλια της Βενετίας είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί πάνω σε τέτοια παλούκια έχει χτιστεί όλη η πόλη. Φέρανε τέτοια ξύλα από παντού, από όλα τα δάση γύρω-γύρω, κυρίως από την Ιουγκοσλαβία από ό,τι διάβασα, έτσι, γιατί είμαστε και διαβασμένοι. Δεν ήρθαμε κουτουρού και τα μπήξανε τέλος πάντων μέσα στο βάλτο και άρχισαν σιγά σιγά να χτίζουν τα σπίτια μετά τις γέφυρες. Βλέπεις τι γίνεται εδώ μέσα στην πίχλα, Ευρώπη σε λέει ο άλλος. Μπομπόλια Ευρώπη. The Meg σε λένε μετά Σαλονίκη έχει βρωμιά. The Meg Ευρώπη καθαρή. Έρχεσαι εδώ Βενετία μέσα στην πίχλα. Κολυμπά εδώ ο γλάρος ρε μαλάκα, τρελαθούμε τελείως και δεν έχουν και λευκό πύργο. Μόλις ήρθαμε στο Μουράνο, ένα σύμπλεγμα 7 νησιών, τα οποία είναι γνωστά για την ιαλοποιία. Φτιάχνουν λέει το καλύτερο γυαλί στον κόσμο. Όχι αυτά που φοράς ρε, όχι αυτά που φοράς, αυτά που φτιάχνεις βάζα. Τουλάχιστον εδώ δεν βρέχει, αλλά βλέπω ότι πάλι και η Παλήρια πάλι δύσκολα τα πράγματα. Προς το παρόν είναι καλά. Πάντως από ό,τι βλέπω και το Μουράνο κερκυρίζει. Άρα αυτοί οι κερκυραίοι έχουν αφήσει το στίγμα τους παντού ρε πούστη. Μπράβο παλικάρια. Πάντως έχει πάρα πολύ ησυχία και είναι έτσι πολύ ωραία να φεύγεις από αυτά τα πλήθη των τουριστών και να έρχεσαι και αντί να χάνεσαι μέσα στη Βενετία, να έρχεσαι να χάνεσαι κάπου αλλού, ας πούμε. Τώρα εδώ πέρα είναι ένα διέξοδος, άντε πάμε πίσω. Αγαλιάζεις ρε φίλε λίγο. Ξεφεύγεις από εκείνο το πανικό. Ωραία η Βενετία, δεν λέω. Αλλά γίνεται πατημός πραγματικά. Εδώ είσαι χαλαρά. Όμορφα. Εδώ ετοιμάζονται για την πλημμύρα. Αυτός εδώ και σιλικόνη βάρεσε να πούμε. Σε λέει δεν περνάς. Αλλά άμα ανεβεί το νερό μισό μέτρο, περνάει άνετα. Ciao. Ciao. Se making the horse, one more. Okay. Parlate italiano? Un poco. Un pochino. Guarda, fa vedere come si fa un cavallo. Sì. Buongiorno. Cavallo είναι τα άλογο. Καβάλα στα άλογο που λέμε, It's nearly 1000 degrees, but it's cold and degree. See, the horse is the best. Poi the other color you see after when it's cold. Now for it's orange, it's more hot. Πόση ώρα κάτσαμε δηλαδή μες στα Ιαλικά. Πες τι έχει γίνει.
Όταν μπήκαμε πριν μισή ώρα ήταν όλα cool. Τώρα Χριστίνα, βατραχοπέδιλα. Τι να κάνεις. Ο πολυμήχανος Οδυσσέας. Τι γίνεται ρε μαλάκα, πώς την πατήσαμε έτσι. Μπήκαμε για φαγητό και για να προστατευτούμε από το νερό, δηλαδή είμαστε διπλά ευτυχισμένοι. Κοίτα, ελαιόλαδο. Σας πορέλαιο είναι. Όμως οι Ιταλοί τσακάλια έχουν κάνει φοβερό όνομα σε όλο τον κόσμο για το λάδι τους, άσχετα που είναι κλάσεις κατώτερο από το δικό μας, έτσι. Για το κρασί πάντως δεν μπορώ να πω τίποτα. Όπου και να έχουμε πιει κρασάκι, είτε κόκκινο είτε άσπρο, είναι φοβερό. Και μπέλι παπούτσι. Μαλάκα, δεν υπάρχει αυτό που ζούμε. Κοίτα εδώ. Μέχρι το γόνατο είναι το νερό ρε φίλε. Εντάξει, στην αρχή είχε πλάκα, λες είναι κάτι που θα το θυμάμαι, αλλά πλέον έχει σταματήσει, έχει ξεπεράσει τα όρια του αστείου και του χαβαλέ. Το νερό είναι μέχρι τα μπουτια μου και επειδή έχει ανέβει τόσο πολύ η στάθμη και τα βαπορέτο δεν μπορούν να περάσουν από κάτω από τις γέφυρες, έχουμε εγκλωβιστεί στο Μουράνο. Πήγαμε να τη δούμε μάγκες και έξυπνοι, λες και οι Βενετσιάνοι δεν ξέρουν και ξέρουν οι Σαλονικείς καλύτερα. Και λέμε να το αποφύγουμε στη Βενετία, πάμε στο Μουράνο, είμαστε μάγκες εμείς. Πάρτα! Πανίβλακα. Εν τω μεταξύ όλο και ανεβαίνει το νερό, σε λίγο θα πνιγούμε κιόλας. Δεν μπόρεσα να τραβήξω άλλο γιατί μας δίρανε τα κύματα. Έπαψε να είναι αστείο από τη στιγμή που βράχηκε το ζόβρακο. Φτάνουμε στο σπίτι. Όχι ρε! Τι γίνεται ρε μάλα. Δεν υπάρχει. Το μυστικό είναι να παίρνεις βαθιές αναπνοές και να μην κατεβάζεις Χριστοπαναγίες. Να το δεις όλο σαν πλάκα, σε φάση ότι θυμάσαι τότε που πήγαμε και βραχήκαν μέχρι και τα παπάρια μας. Αυτό είναι το καφέ που πίνουμε καφέ το πρωί. Αυτό είναι το κανάλι. Και αυτός είναι ο δρόμος. Ναι, τώρα η ομπρέλα μας μαράνε, ξέρεις να πούμε, εντάξει. Update. Είμαστε μέσα στο σπίτι εδώ και περίπου ένα τετράωρο. Κοιμηθήκαμε, κάναμε μπάνιο, αράξαμε. Το νερό δεν έχει υποχωρήσει, δεν μπορούμε να πάμε πουθενά, δεν μπορούμε να πάμε ούτε για καφέ, δεν μπορούμε να πάμε ούτε για φαγητό, ούτε τίποτα. Ζόρικα τα πράγματα. Τελευταία βραδιά στη Βενετία. Εντάξει, θα μου πεις θα είναι κάτι να θυμάσαι, αλλά μπορούσα να θυμάμαι το ωραίο φαΐ. Θα μπορούσα να θυμάμαι τα ρομάντζα. Γιατί πρέπει να θυμάμαι δηλαδή το βρεγμένο μου σόβρακο. Αυτή τη στιγμή ακούω ένα συναγερμό απ' έξω. Κάτσε να ανοίξω το παράθυρο να δω τι είναι.
γίνεται ρε μαλάκα, πού ήρθαμε να πούμε? Δες εκεί τα πεζοδρόμια είναι ακόμη πλημμυρισμένα, βλέπεις. Δύσκολα. Δεν μπορούμε να κάνουμε και κάνα delivery, πεινάω. Λες να παραγγείλουμε και να έρθει να μας το φέρει όλους με το jet ski ή με τη γόνδολα. Η πέμπτη μεγαλύτερη πλημμύρα στην ιστορία της Βενετίας. Μαυρόγατα τελείως ρε πούστη. Έλεος. Τελικά εκείνος ο συναγερμός σημαίνει ότι το νερό ξανάρχεται. Μιλήσαμε εδώ με τη σπιτονικοκυρά και η Χριστίνα τους κάνει conversation τώρα, για να δούμε. And we went. How do you manage at the end? At the end, there were some Italian. Hi. For the aqua We can drink some Aqua Alta since 2012 and the fifth biggest in the history of Venice. Τελικά η Μαρία και ο άντρας της μας μαγειρεύουν να φάμε εδώ όλοι μαζί, το οποίο είναι πολύ ευγενικό εκ μέρους τους, σαφώς, και θα δοκιμάσουμε και την σπιτική κουζίνα, για να δούμε. Καλημέρα. Καλημέρα φίλε. Τι ήταν και αυτό το χθεσινό? Τελικά το νερό δεν κατέβηκε ποτέ. Αυτό είναι το καφέ που ήμασταν χθες. Αυτός ο δρόμος ήταν μέχρι τον Μπούτι πλημμυρισμένος. Τελικά καθίσαμε μέσα, μας προσφέραν φαγητό, κάτσαμε, τα είπαμε, μιλήσαμε για τις χώρες μας, για τις κουλτούρες μας, για τα ταξίδια μας, για όλα. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία και αυτή. Είχαμε άλλα πλάνα βέβαια, αλλά εντάξει. 3 μέρες ήρθαμε, τσαλαβουτήξαμε, κάναμε τα μπανάκια μας, παλέψαμε με τα κύματα και φυσικά σήμερα που φεύγουμε βγήκε ο ήλιος. Classic. Καταπληκτική φάση η Βενετία, παιδιά. Όσο κλισέ κι αν είναι και όσο έχει συνδυαστεί με Ντεμέκρο, Μάντζο και ιστορία, για μένα, αν κάποιος αρέσκεται σε ταξίδια, πρέπει να δει αυτό το πράγμα οπωσδήποτε μία φορά. Είναι φοβερό, είναι τόσο ιδιαίτερο. Επαληθεύει τη φήμη της για μια ακριβή πόλη, επαληθεύει όμως και τη φήμη της για μια καταπληκτικά όμορφη πόλη. Η Βενετία σίγουρα θα κρατάει μια ξεχωριστή μεριά της καρδιάς μου για πάντα, καθώς εδώ ξαναβρήκα τον έρωτα. Θα τα πούμε πάλι από ένα καινούριο προορισμό και ό,τι και αν κάνετε να θυμάστε, σαν τα ταξίδια δεν έχει. Γεια.